Κρατώ στα χέρια μου ένα βιβλίο μεταφρασμένο στα ελληνικά του αγαπημένου μου συγγραφέα, του Honoré de Balzac, «Διπλή οικογένεια», εκδόσεις Ατέχνος. Στις 20 Μαΐου του 1799 γεννιέται ο Honoré de Balzac, κορυφαία μορφή της παγκόσμιας λογοτεχνίας. Ωστόσο άρχισε τη σταδιοδρομία του από πολύ χαμηλά. Καταπιάστηκε με τη λογοτεχνία αφού απέτυχε σε όλα τα επαγγέλματα που δοκίμασε διαδοχικά, τυπογράφος, εκδότης, μεταλλουργός και άλλα. Τα πρώτα του νεανικά χρόνια τα έζησε μέσα σε στερήσεις και άγωνες προσπάθειες να δημιουργήσει μια οικονομική βάση ζωής. Η πείρα του που απέκτησε από τις βιοποριστικές αυτές περιπέτειες ήταν πολύτιμη για το μετέπειτα έργο του, που το πρίκησε με έναν αφάνταστο πλούτο ζωής. Τα πρώτα του λογοτεχνήματα ήταν ταπεινά. Μετά τα 30 του χρόνια άρχισε να καταγίνεται σοβαρά με τα μυθιστορήματα. Ο Honoré de Balzac είναι ο συγγραφέας της ανθρώπινης κωμωδίας, αντίθετα από τη θεία κωμωδία του Δάντη, και δυστυχώς πέθανε, δυστυχώς για τη λογοτεχνία, σε ηλικία μόλις 51 ετών στις 18 Αυγούστου του 1850. Τώρα αυτό το βιβλίο και άλλα στην σειρά των εκδόσεων Ατέχνος υπογράφει η μεταφραστική ομάδα που αυτοσυστήνεται ως «Γνωριστήκαμε την εποχή της πανδημίας στο διαδικτυακό εργαστήριο λογοτεχνικής μετάφρασης του Γαλλικού Ινστιτούτου. Είμαστε όλες γυναίκες που ζούμε σε διαφορετικές πόλεις της Ελλάδας και της Γαλλίας. Με κινητήρια δύναμη την αγάπη μας για την γαλλική λογοτεχνία, φτιάξαμε την παρούσα μεταφραστική ομάδα για να κάνουμε το πάθος μας έργο και να το μοιραστούμε με τον κόσμο». Πολύ πρωτότυπο αυτό, και είστε και επικοινωνείτε μόνο ηλεκτρονικά οι περισσότερες. Δεν έχετε συναντηθεί ποτέ διαζώσεις? Κάποιες έχουμε συναντηθεί. Όχι όλες μαζί όμως. Γιατί είμαστε άλλοι ζει στη Γαλλία, άλλοι πηγαίνει έρχεται Γαλλία-Ελλάδα, άλλοι είναι στην Κέρκυρα, άλλοι στην Αθήνα, άλλοι στον Πειραιά. Πολύ ενδιαφέρον αυτό. Και πώς συνεργάζεστε, δηλαδή αυτό το κείμενο, έτσι? Λέτε συλλογική μετάφραση Ελέν Γκοντάρ, Ζαφυρούλα Λαμπράκη, Πολύτιμη Λινάρδου, Βασιλική Πετροπούλου, Στέλλα Τσούπου, Βασιλική Χαμάκου, επιμέλεια Δήμητρα Τσιούνη. Αυτό σημαίνει ότι χρησιμοποιείτε το email και πάνω εκεί διορθώνετε, βελτιώνετε κλπ. Πώς πηγαίνει αυτή η διαδικασία? Αυτό να το πάρω ακριβώς πώς ξεκίνησε. Ήμασταν όλες οι μαθήτριες στο εργαστήριο λογοτεχνικής μετάφρασης του Γαλλικού Ινστιτούτου. Με καθηγητή το Στάικο, τον Ανδρέα? Όχι, οι περισσότερες από εμάς, σε σχεδόν όλες, είχαμε καθηγητή τον κύριο Βασίλη Παπακριβόπουλο. Μάλιστα. Ο οποίος ήταν εξαιρετικός καθηγητής και κατάφερε με τον τρόπο διδασκαλίας του την αγάπη που είχαμε ήδη για τη γαλλική γλώσσα και τη γαλλική λογοτεχνία να την κάνει ακόμα πιο δυνατή. Οπότε όταν τελείωσαν τα μαθήματα, οι συμμαθήτριες εξακολουθήσαμε να συναντιόμαστε μεταξύ μας και να κάνουμε μετάφραση όπως είχαμε συνηθίσει να κάνουμε και στο μάθημα. Αυτό προχώρησε. Κάποια στιγμή συναντήθηκαν οι δρόμοι μας με το συγκεκριμένο εκδότη που είχε εκδώσει και άλλα έργα του Μπαλζάκ και ο οποίος τόλμησε, από την αλήθεια, να εμπιστευτεί μια πρωτοεμφανιζόμενη μεταφραστική ομάδα. Και έτσι προέκυψε αυτό το βιβλίο. Η μετάφραση, αυτό που με ρωτήσατε, ουσιαστικά γίνεται σαν να είμαστε και οι έξι σαν ένας άνθρωπος. Συν τη Δήμητρα, που ήταν και εκείνη η μαθήτρια, η Δήμητρα Τσιούνη, η οποία έκανε την επιμέλεια. Ακριβώς. Ωραία. Θα θέλετε, επειδή ο Μπαλζάκ είναι γνωστός και για τα τσιτάτα του, τα γνωμικά του, θέλετε από αυτό το βιβλίο να μας πείτε κάποιες αξιοσημείωτες ή αξιομνημόνευτες φράσεις του? Ναι, από αυτό το βιβλίο, το οποίο θα ήθελα να πω ότι είναι η πρώτη φορά που μεταφράζεται στα ελληνικά, δεν έχει ξανακυκλοφορήσει στα ελληνικά, και αναφέρεται στην περίοδο από τη Γαλλική Επανάσταση και μετά μέχρι το 1830, οπότε κυκλοφόρησε. Παρά το γεγονός λοιπόν ότι αναφέρεται στο παρελθόν σε σχέση με εμάς, έχει και πάρα πολλά μέσα μαθήματα ζωής. Από αυτές λοιπόν τις φράσεις που έχουν μία έντονη διαχρονικότητα, έχω ξεχωρίσει τις εξής. Για παράδειγμα, σε σχέση με την σημασία που έχει η εικόνα και πόσο μας επηρεάζει, γράφει σε ένα σημείο ο Μπαλζάκ. Δεν είναι άλλωστε όλοι οι νέοι άνθρωποι πρόθυμοι να πιστέψουν στις υποσχέσεις ενός όμορφου προσώπου,
να συμπεράνουν την ψυχική ομορφιά από τα όμορφα χαρακτηριστικά. Ένα ακαθόριστο συναίσθημα τους κάνει να πιστεύουν ότι η ηθική τελειότητα συμφωνεί πάντα με τη φυσική τελειότητα. Αυτό ισχύει ακόμα. Ακριβώς. Σε σχέση με το κλίμα και την ατμόσφαιρα που επικρατεί σε πολλούς κοινωνικούς χώρους. Δεν είχε αποκτήσει ούτε κομψούς τρόπους, ούτε εκείνη την τέχνη της συζήτησης που ευδοκιμεί στα σαλόνια και είναι γεμάτη από λέξεις και άδεια από ιδέες. Νομίζω ότι ακόμα και σήμερα υπάρχουν χώροι γεμάτοι με λέξεις και άδεια από ιδέες. Μιλώντας κάποια στιγμή για τον πρωταγωνιστή, για τον βασικό χαρακτήρα του έργου και για αυτά που του συνέβησαν, αναφέρει: υποχρεωμένος να περνάει στο δικαστικό μέγαρο τη μισή μέρα, να χειρίζεται σημαντικές υποθέσεις για ζωές και περιουσίες, ο Γκρανβίλ δεν μπόρεσε να διακρίνει όσα συνέβαιναν μέσα στο ίδιο του το σπίτι, όπως θα μπορούσε κάποιος άλλος. Να πούμε ότι ο Κόμις Ντε Γκρανβίλ, ενώ είχε όλα τα καλά του Θεού, δεν είναι ευχαριστημένος. Είναι η κατά κοινή ομολογία υποδειγματική σύζυγός του, το πλούσιο σπιτικό του ή κάποια άλλη αόρατη δύναμη που τον κάνει να γυρνά σαν φάντασμα στους δρόμους του Παρισιού. Τι ψάχνει να βρει στις φτωχογειτονιές και γιατί περνά συνεχώς κάτω από το παράθυρο μιας φτωχής εργάτριας? Μήπως βρήκε εκεί αυτό που του λείπει και αν έχει δικαίωμα να το κρατήσει? Αυτή είναι η υπόθεση λίγο πολύ σύμφωνα με το Πιστόφυλλο. Ο Μπαλζάκ είναι μεγάλος ψυχογράφος και αυτός που εισήγαγε το ρεαλισμό στη μυθιστοριογραφία. Διαβάστε μας άλλο απόσπασμα. Πάνω σε αυτό που είπατε, πόσο μεγάλο ψυχογράφος ήταν, ένα απόσπασμα. Η πιο μισητή από όλες τις τυραννίες είναι αυτή που στερεί διαρκώς από την ψυχή την αξία των πράξεων και των σκέψεών της. Είναι σαν να παραδίδεις τον θρόνο χωρίς να έχεις πρώτα βασιλεύσει. Η πιο γλυκιά κουβέντα, το πιο γλυκό συναίσθημα χάνουν τη δύναμή τους όταν θεωρούμε ότι είναι επιβεβλημένα. Πολύ σωστό. Μετά από αυτό, ποιο άλλο έργο του Μπαλζάκ θα δουλέψετε όλες μαζί? Είναι κάτι που το συζητάμε με πάρα πολύ χαρά και διάθεση. Άμεσα δηλαδή, αύριο κιόλας έχουμε συνάντηση για να συζητήσουμε έτσι τα επόμενα βήματα, γιατί έχουμε πάρα πολύ διάθεση για το επόμενο βιβλίο. Σε σχέση με τον Γκρανβίλ όμως που μόλις αναφέρατε, ήθελα να πω και κάτι άλλο που βρίσκω πολύ ενδιαφέρον. Το γεγονός ότι, δεδομένου ότι η διπλή οικογένεια, το βιβλίο αυτό εντάσσεται στο μεγαλειώδες αυτό έργο του Μπαλζάκ, ανθρώπινη κωμωδία. Ο Μπαλζάκ συνήθιζε κάποιους χαρακτήρες που στο ένα έργο είναι στο προσκήνιο, σε κάποιο άλλο έργο να υπάρχουν στο παρασκήνιο. Έτσι λοιπόν, αν κάποιος είχε διαβάσει το βιβλίο του Μπαλζάκ «Μια σκοτεινή υπόθεση», εκεί θα είχε συναντήσει τον Γκρανβίλ ξανά, ως όμως επαγγελματία μόνο, την επαγγελματική του υπόσταση. Εδώ λοιπόν του δίνεται έτσι η ευκαιρία να συμπληρώσει το παζλ αυτού του χαρακτήρα και να μάθει όλες τις πτυχές του, την οικογενειακή του ζωή, την προσωπική του ζωή, τις σκέψεις του. Οπότε έχει και αυτό το ενδιαφέρον. Εγώ τον αγαπώ γιατί ήταν και ήρων, ήταν και αντισυμβατικός, ήταν ανατρεπτικός πολλές φορές και το έργο του άντεξε στο χρόνο και θεωρώ ότι η αντοχή στο χρόνο είναι το καλύτερο και ασφαλέστερο κριτήριο λογοτεχνικής αξίας και δύναμης. Πραγματικά τον διαβάζω στο πρωτότυπο και είναι αποσπάσματά του που τα θαυμάζω. Και είναι και εντυπωσιακό πόσο επίκαιρα είναι κάποια πράγματα. Πέρα από τη διαχρονικότητα, για παράδειγμα, σε ένα άλλο σημείο αναφέρει στα τέλη του Δεκέμβρη, τον καιρό που το ψωμί ήταν ακριβότερο από ποτέ και είχε ήδη αρχίσει να γίνεται αισθητό το υψηλό κόστος των σιτηρών που έκανε το 1816 τόσο σκληρό για τους φτωχούς. Δηλαδή διαβάζεις ένα βιβλίο που είναι πόσα πολλά χρόνια πίσω και όμως δεν νιώθεις. 2 αιώνες πίσω. Και όμως το νιώθεις πολύ σημερινό. Που ταυτόχρονα όμως με το σημερινό αυτό που είναι εντυπωσιακό είναι ότι μεταφέρει την ατμόσφαιρα του Παρισιού εκείνης της εποχής. Την ατμόσφαιρα των εξοχών του Παρισιού. Περνάει μέσα από το βιβλίο το παιδί του δρόμου, ο ανώτατος δικαστικός, ο δικηγόρος, η νοικοκυρά, η εργάτρια, οι αγρότες, όλο το φάσμα της κοινωνίας. Και ταυτόχρονα όμως παίρνεις και πόσα μαθήματα για τη σημερινή ζωή. Γιατί είναι ακριβώς αυτό που είχε ο Μπαλζάκ, ότι είχε ευφυΐα ως προς την παρατηρητικότητά του και είχε και την ιδιότητα να μπορεί να δει μέσα στην ψυχή των ανθρώπων, να καταλάβει τα συναισθήματα, να καταλάβει τα κίνητρα
Και όλο αυτό λοιπόν είναι διαχρονικό και πανανθρώπινο. Σας ευχαριστώ πολύ που κάνατε τον κόπο να έρθετε στο στούντιο εκ μέρους της ομάδας. Ανυπομονώ να δω και τα επόμενα βιβλία σας και νομίζω ότι ο Μπαλζάκ θα ήταν ευχαριστημένος αν σας γνώριζε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Και εσείς.